ημερολόγιο γράφω σωστά. Το ποντίκι κλικάρει στη στιγμή απαλά. Ο σαρωτής διαβάζει χαρτιά. Είσοδος είναι πόσο μαγικά. Είσοδος, έξοδος, της συνδυασμός. Το υπολογιστής μας είναι ο σωστός. Η οθόνη δείχνει τα ηχεία μιλούν. Ο εκτυπωτής τυπώνει κι όλα σωστά κυλούν. Η οθόνη προβάλλει εικόνες ξανά. Τα ηχεία παίζουν τραγούδια γλυκά. Ο εκτυπωτής γράφει χαρτιά. Έξοδος είναι και πάμε μπροστά. Είσοδος, έξοδος, της συνδυασμός. Ο υπολογιστής μας είναι ο σωστός. Η οθόνη δείχνει τα ηχεία μιλούν. Ο εκτυπωτής τυπώνει κι όλα ωστά κυλούν. Σωστά, είσοδος και έξοδος, χέρι, χέρι ξανά. Ο κόσμος αλλάζει, προχωρά στη στιγμή. Με τεχνολογία φτιάχνουμε ζωή. Είσοδος, έξοδος, της συνδυασμός. Ο υπολογιστής μας είναι ο σωστός. Η οθόνη δείχνει τα ηχεία μιλούν. Ο εκτυπωτής τυπώνει κι όλα σωστά κυλούν. Είσοδος, έξοδος, της συνδυασμός. Ο υπολογιστής μας είναι ο σωστός. Η οθόνη δείχνει τα ηχεία μιλούν. Ο εκτυπωτής τυπώνει κι όλα ωστά κυλούν.